Καλησπέρα, καλησπέρα σε όλους, καλησπέρα στους αγαπημένους μου φίλους. Καλησπέρα παιδιά. Στην αρχή τώρα της εκπομπής θα ήθελα να θυμηθείτε ή να ακούσετε για πρώτη φορά όπως ο φίλος μου ο Νίκος από την Αθήνα, ο μοριακός βιολόγος, άκουσε για πρώτη φορά σήμερα μια εκπομπή που είχα κάνει με τον Στέφανο το Δαμιανίδη 3,5 περίπου χρόνια πριν. Την άκουσα και πραγματικά ανατρίχιασα. Αφενός επειδή ο Νίκος ο Χιλαδάκης δεν είναι πια κοντά μας, λόγω προβλημάτων υγείας. Δεν ήταν εμβολιασμένος ο άνθρωπος, για να πούμε ότι αυτό έφτεξε. Αφετέρου, επειδή από τότε θυμήθηκα και πάλι να λέω μόνο αλήθειες και να ενοχλώ κάποιους. Οι ίδιοι συνεχίζουν και ενοχλούνται. Εγώ θα συνεχίσω να τους ενοχλώ. Νιώθω τον εαυτό μου σαν να είμαι αλογόμηγα. Θα συνεχίσω να κάθομαι πάνω τους μέχρι να αρχίσουν να τρέχουν και να φεύγουν, να εξαφανίζονται. Έχουμε πολύ νέο κόσμο, νέους ακροατές στην εκπομπή μου. Το παρατήρησα από τα νούμερα που κάνει η εκπομπή μου και δόξα τω Θεώ, όλο και περισσότεροι άνθρωποι αφυπνίζονται. Όλο και περισσότεροι άνθρωποι δέχονται τις αλήθειες. Όλο και περισσότεροι άνθρωποι σταματάνε να ονειροβατούν και να ελπίζουν ότι οι εξουσιάζοντες τους αγαπούν. Αυτό δεν ισχύει. Δεν ίσχυε ποτέ. Θα ήθελα πραγματικά να ακούσετε μία συνέντευξη 3-3,5 χρόνια πριν από τις πρώτες συνεντεύξεις που έδωσα στο Focus FM. Προσεκτικά όμως, να δείτε τι συνέβη. Ήτανε πραγματικά στην ελληνική τηλεόραση δεν συμβαίνουν αυτά τα γεγονότα που συνέβησαν τότε σε μένα. Δεν το είχα ξαναζήσει, είχα δώσει σε κανάλια συνεντεύξεις, είχα δώσει στο YouTube συνεντεύξεις, σε ραδιοφωνικούς σταθμούς συνεντεύξεις. Αυτό το πράγμα δεν μου είχε ξανασυμβεί. Και να σας πω και κάτι. Ο Μωυσής, ο σύγχρονος Μωυσής, που νομίζει ότι είναι Μωυσής, και η Πυθία που νόμιζε ότι ξέρει το μέλλον και προβλέπει το μέλλον, τους έχω νικήσει ακόμη και στην έναρξη. Καήκανε στο νήμα όλοι. Ακούστε για να δείτε τι λέω 3,5 χρόνια πριν. Και μπορείτε να βρείτε τη συνέντευξη Εύη για εφόλης της ύλης στο κανάλι μας του Focus FM στο YouTube. Ολόκληρη μπορείτε να την ακούσετε. Δεν πέφτω έξω σε απολύτως τίποτα, γιατί είναι ανοιχτή συνομιλία με ακροατές και οι απαντήσεις που δίνω μπορεί να με καταδίκασαν και αυτές, αλλά μέχρι τώρα έχω δικαιωθεί σε απολύτως όλα. Όχι. Δεν έχω έπαρση. Έπαρση έχω από μόνη μου, επειδή κατάφερα να καταλάβω τι γίνεται, επειδή πήρα ένα πτυχίο με 8 στα 10, άριστα σχεδόν, και επειδή έχω ακόμη τη λογική μου να εξουσιάζει τη ζωή μου και τη ζωή της οικογένειας μου.
Γι' αυτό είμαι περήφανη. Φυσικά και είμαι περήφανη. Και για τους βαθμούς μου και για τους επένους μου. Παντού. Παντού. Ό,τι προσπάθησα να καταφέρω, το κατάφερα με μεγάλο κόπο. Τίποτα δεν έρχεται έτσι, χωρίς να κάνεις κόπο, χωρίς να δώσεις ζωή, τη ζωή σου. Τίποτα δεν χαρίζεται. Όλα κατακτώνται. Και το σημαντικότερο, η ελευθερία κατακτάται. Ναι, θα έπρεπε να είναι ανθρώπινο δικαίωμα, δεν είναι. Ακόμη και η ελευθερία είναι θέμα αγώνα. Τίποτε άλλο. Καθίστε αναπαυτικά και ακούστε, θα σας βάλω τα πρώτα λεπτά για να ακούσετε τι έλεγα 3,5 χρόνια πριν. Ανατριχιάζω πραγματικά. Πραγματικά ανατριχιάζω. Πάμε να το ακούσουμε. Αντέχετε? Αντέχετε? Αν αντέχετε, ακούστε. Συγγνώμη, πριν πάμε στο ηχητικό, ακόμη μια παρέμβαση. Για τον Νίκο το Χιλαδάκη. Τον τουρκολόγο, τον καταπληκτικό δημοσιογράφο και αναλυτή που άφησε εποχή και αν ήτανε μια κοινωνία, αν ήμασταν σε μια κοινωνία πραγματικά σωστή και δίκαιη, ήδη θα το είχαν κάνει αδριάντα. Στον Νίκο το Χιλαδάκη, ο οποίος μας άφησε νέος, όχι επειδή είχε κάνει τα εμβόλια, δεν είχε κάνει κανένα εμβόλιο. Είχε χρόνιο πρόβλημα υγείας. Και δυστυχώς μας άφησε ορφανούς, θα έλεγα, στη δημοσιογραφία. Ευτυχώς υπάρχουν κάποιοι που τον αντικαθιστούν. Υπάρχουν κάποιοι, όχι τουρκολόγοι, όπως ο Νίκος Χιλαδάκης, αλλά υπάρχουν κάποιοι που είναι αντάξιοι του Νίκου. Θέλω να... Κοιτάξτε τώρα τι γίνεται. Πρόβλεψα ότι τον Νίκο το Χιλαδάκη και την Εύη τη Βροχίδου θα τους πετάξουν έξω από το κανάλι, το Βεργίνα. Εγώ δεν θέλω ούτε να ξανακούσω ότι υπάρχει κανάλι Βεργίνα. Εσείς δεν ξέρω τι κάνετε εκεί στη Βόρεια Ελλάδα. Εγώ δεν θα ήθελα προσωπικά. Θα σας συνιστούσα μακριά και όχι αγαπημένοι. Είχα πει στο συγχωρεμένο τον Νίκο το Χιλαδάκη, έχουν σκοπό να σας πετάξουν έξω. Και στην Εύη τη Βροχίδου. Τους πετάξανε. Πρώτα τον Νίκο εν ζωή και τώρα λίγο καιρό πριν και την Εύη τη Βροχίδου. Δεν είμαι Μωυσής κι εγώ. Μωυσάρα είμαι. Λοιπόν, πάμε να ακούσουμε λίγο το ηχητικό. Πάμε. Θα πάω στο Ηράκλειο για να δώσω την καλημέρα μου στην Εύη την Γιαγιά, την παθολόγο. Τη φίλη της εκπομπής, τη φίλη την Εύη. Δεν έχουμε γνωριστεί έτσι από κοντά, δεν είχαμε έτσι αυτή τη χαρά, διότι γνωριστήκαμε, η γνωριμία έγινε μέσω του lockdown. Θα έρθει όμως η ώρα που θα την πιούμε τη ρακή. Τώρα αυτό που λέω είναι πρόκληση, γιατί αυτή είναι κριτική. Γελάει, με ακούει και γελάει, αλλά θα έρθει αυτή η ώρα. Εύη μου, καλή σου μέρα. Καλημέρα Στέφανε, καλημέρα σε όλους τους φίλους μας. Ευθύς εξ αρχής σου υπόσχομαι ότι δεν πρόκειται να χτυπήσει κανένα τηλέφωνο, δεν θα βγει κανένας άλλος πλην εμού και των ακροατών στον αέρα, εκτός αν θέλει να πάρει ο κύριος Φουντουκίδης. Βέβαια, δεν πρόκειται να πάρει ο κύριος αυτός, δεν πρόκειται να πάρει, γιατί
ενώ είπε ότι ζήτησε συγγνώμη, εγώ το συγγνώμη δεν το άκουσα. Ναι. Ακόμη όμως και αν ζήτησε συγγνώμη, είναι ένας άνθρωπος που είναι σε μια θέση διευθυντική και αν μη τι άλλο θα πρέπει να ξέρει πώς φέρεται. Δεν λέω να είναι ευγενικός, γιατί η ευγένεια πηγάζει από μέσα μας, πηγάζει από την οικογένειά μας, από παντού. Θέλω να κοιτάει καλά τη δουλειά του και τη δουλειά του δεν την κάνει σωστά. Θέλεις να μου πεις λίγο, να μου περιγράψεις πώς το βίωσες όλο αυτό, ρε παιδί μου, πώς βίωσες αυτό το κόψιμο, την παρέμβαση, την ομή παρέμβαση που έζησες στην τηλεοπτική εκπομπή τη συγκεκριμένη? Τι να πρωτοπώ. Ναι. Τι να πρωτοπώ. Ξεκίνησα... Είχα την προηγούμενη εβδομάδα κληθεί από την κυρία Βροχίδου και τον κύριο Χιλαδάκη να βγω την προηγούμενη εβδομάδα. Ναι. Όμως έλαβα ένα τηλεφώνημα το οποίο μου έλεγε μη βγεις, στην έχουν στημένη. Μπα. Δεν το έχω ξανακούσει, Στέφανε. Ξέρεις ότι μιλάω και στην τηλεόραση και σε ραδιοφωνικούς σταθμούς. Δεν έχει ξανασυμβεί αυτό το πράγμα. Λέω λοιπόν στην κυρία Βροχίδου, συγγνώμη, 1000 συγγνώμη, της βρήκα κάποια δικαιολογία της κοπέλας χωρίς να εξηγώ πολλά. Το δέχτηκε, μου λέει την επόμενη εβδομάδα. Λέω για την επόμενη εβδομάδα θα ξαναρωτήσω για να δω τι γίνεται. Μου λέει λοιπόν η κοπέλα, με παίρνει την Τρίτη το βράδυ τηλέφωνο και μου λέει αύριο εντάξει θα βγούμε. Δεν μπόρεσα λοιπόν να ξαναρωτήσω τον άλλο τον άνθρωπο. Τη μία εβδομάδα μου την είχαν στημένη. Μου την έχουνε κι αυτοί, γιατί είχα υποσχεθεί να βγω. Γιατί καταρχήν είναι μια εξαιρετική κοπέλα, εξαιρετική και ο κύριος Χιλαδάκης. Δεν το συζητάμε, ναι. Προφανώς όταν λες μου την είχαν στημένη. Δεν τους απογοητεύσω, δεν τίποτα άλλο. Όταν λες μου την είχαν στημένη, όχι ο Νίκος και η Εύη, έτσι. Όχι. Ναι, γιατί μπορεί να ακουστεί έτσι, ρε παιδί μου, δεν ξέρει ο άλλος τώρα τι. Ωραία, ναι, πάμε παρακάτω. Όχι, μου την είχε στημένη κάποιος από το Βεργίνα. Ναι. Δεν ήξερα ποιος, αλλά μου είπαν ότι δεν είναι από τους δημοσιογράφους. Είναι πιο υψηλά ιστάμενος. Τι λες, μπράβο, πληροφορία. Πληροφορία απίστευτη, Στέφανε. Εύη, συγγνώμη λίγο. Υποσχέθηκα. Μας αγαπάει κόσμος. Μας αγαπάει, ναι. Υποσχέθηκα δεν θα έχουμε παρεμβάσεις, αλλά αυτή την παρέμβαση την οποία έχω στην εκπομπή αυτή τη στιγμή δεν μπορώ να την αρνηθώ. Είναι ο Νίκος ο Χιλαδάκης στην άλλη άκρη της τηλεφωνικής γραμμής και ακούει και ζήτησε. Ναι. Νίκο μου, καλή σου μέρα. Καλημέρα Στέφανε, καλημέρα στην αγαπητή κυρία Κιαγιά. Αναρωτιέμαι από πού ακούσατε ότι έχει ζητήσει συγγνώμη αυτός ο κύριος με αυτό το προσβλητικό τρόπο με τον οποίο παρενέβη? Και εγώ δεν άκουσα καμία συγγνώμη από πουθενά. Εγώ δεν άκουσα, Εύη. Ούτε κι εγώ, κανείς. Μου είπανε ότι ζήτησε συγγνώμη και από εσάς και από την κυρία Βροχίδου. Όχι, δεν επιβεβαιώθηκε αυτό. Καμία συγγνώμη. Συγγνώμη λέω εγώ. Καμία συγγνώμη δεν έχει ζητήσει. Μάλιστα ήθελε να ζητήσει και τα ρέστα. Και αυτό ήταν το οποίο με εξόργησε ακόμα περισσότερο και απορώ και με τον εαυτό μου πώς συγκρατήθηκα εκείνη τη στιγμή και δεν αντέδρασα με βίαιο τρόπο, γιατί θα γινόταν χαμός κυριολεκτικά. Ήταν κάτι το οποίο δεν το περίμενα. Είμαι 30 χρόνια στη δημοσιογραφία, έχω κάνει άπειρες εκπομπές στην τηλεόραση. Πρώτη φορά μου συμβαίνει αυτό. Μου θύμισε Βόρειο Κορέα, σταλινικό καθεστώς, δηλαδή απαράδεκτα πράγματα για μια Ελλάδα του 2021. Τι να πω παραπάνω. Ακριβώς. Πάντως εγώ αυτό που άκουσα στον αέρα, άκουσα την συνάδελφό μας την Εύη τη Βροχίδου, Νίκο μου, να ζητάει η Εύη συγγνώμη από τον κύριο Φουντουκίδη και από την Εύη την Γιαγιά βέβαια. Καμία συγγνώμη δεν έπρεπε να ζητήσει. Και η ερώτηση που έκανα, αν έχει ταυτοποιηθεί ο ιός, που είναι πιστεύω όλο το μεγάλο νόημα όλης αυτής της φαρσοκομωδίας, την έχω κάνει σε καμιά δεκαριά γιατρούς και κανένας δεν με έχει δώσει σαφή απάντηση. Δηλαδή μιλάμε για μια φαρσοκομωδία διεθνούς επίπεδου που έχει καθυλώσει λαούς, έχει καταστρέψει ανθρώπους. Μπράβο κύριε Χιλαδάκη, μπράβο. Ο κύριος αυτός βέβαια, τον οποίο τον γνωρίζετε εσείς, εγώ δεν θέλω να θυμάμαι ούτε το όνομά του, επειδή έχω μια φίλη μου το επαναλαμβάνει, δεν θέλω να το θυμάμαι ούτε το όνομά του και ελπίζω γρήγορα να φύγει από τη θέση που είναι. Ελπίζω. Γιατί κάνει κακό στο σταθμό, για κανέναν άλλο λόγο. Εγώ δεν κρατάω ούτε μίσος, ούτε κακία, ούτε τίποτα. Ήτανε μια άστοχη κίνηση, την οποία θα την ακούει για χρόνια μετά, θα τη θυμάται ο ίδιος. Συγγνώμη τώρα, αν αυτό που είπατε κυρία Κιαγιά, όμως ότι είχατε την πληροφορία από την προηγούμενη εβδομάδα, αυτό δείχνει προμελετημένο να είναι το σκηνικό. Βεβαίως Στέφανε, βεβαίως και ήταν προμελετημένο. Δεν μπορούσα να το πιστέψω γιατί νόμιζα ότι θα πατήσουν στην επιστημονική μου κατάρτιση και λέω εντάξει.
δεν έγινε τίποτα. Ό,τι και να με ρωτήσουνε. Δεν υπάρχει περίπτωση να μην μπορέσω να το στηρίξω όσον αφορά την ιατρική. Μάλιστα. Και πώς θα μου τη στήσουνε. πώς θα μου τη στήσουνε. Με εξέφησε και εμένα, διότι στην περίπτωση που ήταν προμελετημένο, ήταν καθαρά προβοκάτσια σε βάρος μου. Και αυτό δεν θα το αφήσω έτσι και το λέω και δημόσια. Μπορεί, κύριε Χιλαδάκη, μπορεί. Γιατί έχω και επίσης τις πληροφορίες ότι και εσάς και την κυρία Βροχίδου, τους οποίους σας συμπαθώ ιδιαιτέρως και το γνωρίζετε, έχω την πληροφορία ότι θέλουν να σας πετάξουν έξω. Ακριβώς αυτό το πράγμα γίνεται αυτή τη στιγμή. Αλήθεια μου το λέτε. Ναι, παρόλο που κάποιοι θέλουν να συμβάσουν τα πράγματα, έχει δημιουργηθεί μια κατάσταση η οποία είναι σκανδαλώδη κατά την άποψή μου και κρίμα για τη Βεργίνα. Είναι ένα κανάλι που το γνωρίζω από πολλά χρόνια. Εκεί είχα αρχίσει πριν από χρόνια την τηλεοπτική μου καριέρα. Κρίμα γιατί φαίνεται ότι δυστυχώς, αν είναι έτσι, ότι παίζει υποκριτικότατο ρόλο. Κρίμα. Λοιπόν, Νίκο μου, σε ευχαριστώ πολύ. Σε ευχαριστώ. Καλημέρα, κύριε Χιλαδάκη. Λοιπόν, ας το κλείσουμε λοιπόν αυτό το κεφάλαιο. Διότι... Στέφανε, θα ήθελα απλά να σου πω να μην επαναλαμβάνεις τη λέξη που αρχίζει από όμικρον λάμδα. Γιατί θα μας ρίξουν τα ίντερνετ, το ξέρεις, το γνωρίζεις. Εμβόλιο, εντάξει. Λέγε volume, κάπως έτσι. Ακούστε τι κάνουμε. Το γνωρίζεις. Ανοίγουμε τηλεφωνικές γραμμές 231-0506-76 Στη διάθεσή σας για τα επόμενα 30 περίπου λεπτά η Εύη η Κιαγιά, λίγο λιγότερο, όχι 30, για να δεχθεί δικά σας ερωτήματα αναφορικά με το τι μας απασχολεί για την υγεία μας. Θα ήθελα να μην πάμε στο κομμάτι του κοψίματος της παρέμβασης, τέλος πάντων, της τηλεοπτικής αυτής συνέντευξης, γιατί απλά θεωρώ, όχι γιατί θεωρώ ότι δεν είναι σημαντικό, το έχουμε σχολιάσει, το έχουμε αναλύσει, απλά θεωρώ ότι είναι πιο σημαντικό να πάρετε απαντήσεις από μία γιατρό για τα θέματα τα οποία γνωρίζει γιατρός. Έτσι. Για τα θέματα τα οποία γνωρίζει γιατρός. Οπότε, 231-0506-76 πάμε στην πρώτη γραμμή. Καλημέρα. Ναι, καλημέρα σας. Καλημέρα. Απλά θέλω να πω τη γνώμη μου όσον αφορά για τα παιδιά που χαρακτηρίζουν κάποιοι, τέλος πάντων, και εσείς έχετε πει δηλαδή έτσι άσχημους χαρακτηρισμούς, κουπούκια και τέλος πάντων παρτάλια, έχουν πει άλλοι τέλος. Εντάξει, και αυτά δικά μας παιδιά είναι. Δηλαδή κάπου είναι 20 χρονών, 18, 22, 25 και αυτά έχουν μεγαλώσει μέσα σε μια οικογένεια. Δεν ευθυνόμαστε εμείς, μπορεί να μην είναι το δικό μου παιδί. Σαφώς και ευθύνεται η οικογένειά του, ναι. Αυτό τι κάνει, θέλετε να πείτε δηλαδή ότι το παιδί το οποίο σπάει και βανδαλίζει δημόσια περιουσία. Όχι βρε παιδί μου, προς Θεού δηλαδή. Αλλά λέω δεν πρέπει να ενσκύψουμε πάνω σε αυτά τα παιδιά, δηλαδή να τα, ξέρω εγώ, να τους... τι να πω, δηλαδή να καταλάβουν το λάθος. Ναι, πρέπει να τους βάλουμε τα 6 μέτρα, δηλαδή. Εάν το παιδί αυτό... Ένα 20 χρονών παιδί, ένα 20 τώρα χρονών παιδί να το στήσουμε στα 6. Μου αλλάζει την κουβέντα γιατί δεν είναι της ώρας. Εάν... Ναι, δεν είναι. Τώρα έχω τη γιατρό η οποία θα απαντήσει. Τι να απαντήσει. Φυσικά και διαφωνώ με το να σπάσουν και να ρημάξουν. Εννοείται αυτό το πράγμα. Εννοείται. Αλλά θα πρέπει να ενσκύψει η κοινωνία. Δεν ξέρω τώρα οι ψυχίατροι να επέμβουν και να παρέμβουν οι ψυχολόγοι. Θα την κάνουμε άλλη στιγμή τη συζήτηση, γιατί θέλω να έχω τη δυνατότητα να, εφόσον φιλοξενώ την Εύη την Κιαγιά, δεν θα τη ρωτάω για τους ανθρώπους οι οποίοι σπάνε τα καλόπεδα αυτά, τα οποία εγώ εξακολουθώ να λέω ότι είναι κουπούκια. Στέφανε, συγγνώμη. Έβαλαν κάτω, Εύη μου, κάτω τον αστυνομικό και ήθελαν να τον σκοτώσουν. Ναι, το άκουσα. Πώς να το χαρακτηρίσω, τι το άκουσες, το είδε όλη η Ελλάδα. Πώς να το χαρακτηρίσω. Όπως κουπούκι θα χαρακτηρίσω και τον αστυνομικό ο οποίος πήγε και έπεσε με το μηχανάκι πάνω στο διαδηλωτή. Το ακούσατε. Τώρα πλέον έχουμε κάποιους να εμβολίζουν αστυνομικούς. Δηλαδή σαν αντίπεινα, θα το πω εγώ. Δεν είναι όμως αντίπεινα. Είναι ότι ο ένας εμβολίζει τον άλλο. Μιλάμε για πόλεμο. Πόλεμο αναμεταξύ μας. Ντροπή και έσχος. Ντροπή και έσχος. Τα σώματα ασφαλείας θα έπρεπε πάνω απ' όλα να είναι με το μέρος του ελληνικού λαού, γιατί ο ελληνικός λαός τους πληρώνει. Γι' αυτό το λόγο. Και γιατί αυτοί πρέπει να προστατεύουν τον Έλληνα.
Μάλλον τα έβαλα στη λάθος σειρά. Το δεύτερο πρώτο και το πρώτο δεύτερο. Έτσι πρέπει να είναι. Έτσι δεν πρέπει να είναι. Πληρώνουμε ελληνική αστυνομία να προστατεύει τον Έλληνα ή πληρώνουμε ελληνική αστυνομία να προστατεύει λαθρομετανάστες, υπουργούς, πρωθυπουργούς και βουλευτές? Γιατί πληρώνουμε ακριβώς ελληνική αστυνομία? Μεγάλη απορία. Την είχα πάντα. Γιατί τους πληρώνουμε αυτούς και τι ρόλο παίζουν αυτοί γενικότερα? Ξέρετε κάτι? Έχουμε χάσει την ουσία στα πάντα. Στα πάντα όλα. Και στα κοάλα. Έχουμε χάσει την ουσία του πράγματος. Δεν ξέρουμε βασικές έννοιες. Πληρώνουμε. Ψηφίζουμε. Και βάζουμε στη Βουλή ανθρώπους για να μας εκπροσωπήσουν, δηλαδή για να μας υπηρετήσουν και τελικά μας κάνουν υπηρέτες. Βάζουμε υπηρεσίες όπως η αστυνομία, όπως οι πυροσβέστες, όπως, για να μας σώσουν και τελικά πρέπει να σωθούμε εμείς από αυτούς. Αν αυτό δεν είναι ανάποδος κόσμος, πέστε μου εσείς τι είναι. Πάμε σε διάλειμμα. Focus FM 103,6. Μάθε να ακούς. Καλησπέρα και πάλι. Ακούτε Focus FM στους 103,6. Ακούτε Εύη και Αγιά, τη γιατρό,
όπως λένε πολλοί, της καρδιάς σας. Πάμε τώρα να... Κάθεστε. Καθίστε ανεπαυτικά. Το ψυχαμερό αυτό ο ακατανόμαστος, έβαλε φόρο 40% στα γαμήλια δώρα για συγγενείς και φίλους. Μιλάμε, ο άνθρωπος δεν παίζεται. Μπράβο στο 41%! Χειροκρότημα! Αλέξανδρε, βάλε χειροκρότημα! Βάλε χειροκρότημα να γουστάρουμε! Δεν έχεις πρόχειρο. Δεν πειράζει. Χειροκροτάμε εμείς. Μπράβο, Αλέξανδρε. Σε ευχαριστώ, Αλέξανδρε. Βεβαίως. Ο φόρος δωρεών θα υπολογίζεται βάσει του ποσού του δώρου και της σχέσης δωρητή ζευγαριού. Η φορολόγηση θα εξαρτάται από την κατηγορία συγγένειας του δωρητή. Άμα είσαι πρώτη κατηγορία, που είναι οι συγγενείς πρώτου βαθμού, όπως γονείς και παιδιά. Η κατηγορία Β περιλαμβάνει συγγενείς δευτέρου βαθμού, αδέρφια και ξαδέρφια. Η τρίτη κατηγορία, μπλα μπλα μπλα. Οι συγγενείς πρώτου βαθμού μπορεί να πληρώσουν φόρο 10% για δωρεές χρηματικών ποσών προς τα παιδιά τους, αν δεν τηρηθεί μια συγκεκριμένη προϋπόθεση. Για να ισχύσει το υψηλό αφορολόγητο, τα χρήματα πρέπει να μεταβιβαστούν μέσω τραπεζικών λογαριασμών του γονέα και του παιδιού και όχι με μετρητά ή με κατάθεση μετρητών. Για παράδειγμα, αν ένας πατέρας, ακούτε, καταθέσει 5.000 ευρώ σε μετρητά στο λογαριασμό του παιδιού του, η κόρη ή ο γιος θα πρέπει να πληρώσει φόρο γονικής παροχής 10% επί του συνολικού ποσού. 100 είναι, να τα υπολογίσουμε, στα 5.000 ευρώ, 10% είναι 10 ευρώ στα 100 ευρώ στα 1.000, 500 ευρώ στα 5.000. Καλή δεν είμαι? 20 είχα μαθηματικά. Σε όλες τις τάξεις. Είσαι σοβαρός, βρε άθλιε! Το θέμα μας. Είναι σοβαρός ο άθλιος? Δεν είναι σοβαρός. Και επειδή δεν είναι σοβαρός, αυτοί που τον ψηφίζουνε επίσης δεν είναι σοβαροί. Είναι όλοι μαζί με αυτόν άθλιοι. Άθλιοι! Άθλιοι γιατί ξεκάθαρα παίρνουνε οι άθλιοι και οι ηλίθιοι όλους εμάς στο λαιμό τους. Γιατί? Για να σώσουνε τον κολαράκο τους. Επειδή τους βόλεψαν σε μια δημόσια υπηρεσία, επειδή τους έσβησαν κάποια πρόστιμα, παίρνουνε όλους εμάς. Άιντε τώρα. Πάμε τώρα στην Ατζέντα 2030. Αυτή την... Μιλάμε η έξυπνη πόλη της Σαουδικής Αραβίας, ονόματι The Line, έγινε γνωστή για τις παραβιάσεις των ανθρωπίνων δικαιωμάτων και τους θανάτους εργαζομένων. Σε παγκόσμιο επίπεδο, για έναν περίεργο λόγο, λέει το άρθρο, από το tisanαζητήσεις.gr, οι μεγαλύτεροι υποστηρικτές της Ατζέντας 2030
είναι τα δήθεν προοδευτικά, τα αριστερά κόμματα. Θέλετε και κάποια αλήθεια που δεν μας αρέσει σε κανέναν? Αυτή η τεχνολογία AI με τα ρομπότ εφαρμόστηκε ήδη στη Ρωσία. Το ξέρετε? Σας το είχα πει από αυτή μέσα την εκπομπή. Εφαρμόστηκε και αυτή τη στιγμή υπάρχουν σε θέσεις ταμεία, σε θέσεις ανθρώπων που βγάζουν εισιτήρια στα αεροδρόμια. Υπάρχουν στη θέση τους όχι άνθρωποι, ανθρωποειδή. Η Ρωσία λοιπόν είναι μία από τις χώρες τις οποίες εφαρμόζουν πρώτη την ατζέντα του 2030. Τι όχι, εγώ είμαι, εννοείται, με τον Πούτιν. Πουτινική είμαι. Εννοείται. Γιατί θα έπρεπε κάποια στιγμή να σταματήσει αυτό το πράγμα, αυτή η τρομοκρατία και αυτά τα εγκλήματα που γίνονταν εδώ και πολλά χρόνια στην Ουκρανία. Με τον Πούτιν είμαι. Αλλά αυτός είναι παγκοσμιοποιητής. Καταλάβατε τώρα? Πρέπει λιγάκι να τα βλέπουμε από όλες τις πλευρές. Ουσιαστικά δεν είμαι με τον Πούτιν όσον αφορά στην ατζέντα 2030. Παρ' όλα αυτά, είμαι με αυτόν επειδή έχει δίκιο ότι θα έπρεπε κάποια στιγμή η Ουκρανία να σταματήσει τα εγκλήματα. Και ο ναρκωμανής ηθοποιός κλόουν της Ουκρανίας να σταματήσει τους θανάτους και να σταματήσει να δουλεύει εις βάρος του λαού του. Έτερον εκάτερον. Στην Σαουδική Αραβία λοιπόν τώρα έχουν ξεκινήσει πολύ γοργά με την ατζέντα που φτιάξανε μία έξυπνη πόλη 170 χιλιόμετρων που κατασκευάζεται στο νέο της Σαουδικής Αραβίας. Η πόλη αυτή σχεδιάστηκε να είναι ένα κατοπτρικό αρχιτεκτονικό αριστούργημα με ύψος 500 μέτρα και πλάτος 200 μέτρα. Το έργο ξεκίνησε σαν μέρος του Saudi Vision 2030 και στοχεύει να μετατρέψει τη χώρα σε παγκόσμιο τουριστικό κόμβο. Η πόλη θα τροφοδοτείται εξ ολοκλήρου από ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Διακοπούλη, μη φας γλαρόσουπα, όχι από σένα. Και ας θέλεις να μας κάνεις την μπαταρία της Ευρώπης. Μπαταρία να γίνεις εσύ και να εκτοξευθείς και στο διάστημα, σου εύχομαι. Αυτό το έργο λοιπόν αξίας 1 τρισεκατομμυρίου λιρών κρατάει ένα βιώσιμο μυστικό. Η κατασκευή του αντιμετώπισε ανησυχίες για τα ανθρώπινα δικαιώματα, συμπεριλαμβανομένων καταγγελιών για αναγκαστικό εκτοπισμό τοπικών φυλών. Κάτι σαν τους Ινδιάνους της Αμερικής, αλλά καμία σχέση. Εκμετάλλευση και θάνατο μεταναστών εργαζομένων. Στις 27 Οκτωβρίου, το ITVX πρόβαλε ένα ντοκιμαντέρ ονόματι Kingdom Uncovered Inside Saudi Arabia.
που δημιουργήθηκε από μια γυναίκα δημοσιογράφου που πήγε μυστικά για να ερευνήσει πώς είναι η ζωή στη Σαουδική Αραβία και διαπίστωσε πως μεταμορφώνεται σε ένα όλο ένα και πιο αυταρχικό κράτος. Δεν έχω χρόνο, δεν θα σας φάω χρόνο, θα ανοίξουμε γραμμές και πραγματικά σήμερα θέλω να μου πείτε τι αισθάνεστε για τον φόρο 40% στα γαμήλια δώρα για συγγενείς και φίλους από τον γνώμη μου, Σατανά. Όχι, όχι. Δεν είναι ο Αντίχριστος. Όχι. Ούτε καν αυτή την προτεραιότητα δεν έχει. Ούτε καν. Μιλάμε για ένα άτομο το οποίο είναι ένα άτομο υπάνθρωπο, ανθέληνας. Μιλάμε για έναν άνθρωπο ο οποίος ούτε και αυτός δεν ξέρει. Θα στείλει τα παιδιά του στην Αμερική γιατί πεινάνε. Δεν πειράζει, εντάξει. Φέτος θα ξαναπάρει την αγροτική σύνταξη. Βρέσει. Περίμενε λίγο. Θα ξαναπάρεις φέτος τα λεφτά από την επιδότηση ελαιολάδου, βρε. Περίμενε. Μην τα στέλνεις τα παιδάκια στο εξωτερικό. Είναι δυνατόν να βγαίνει αυτός ο άνθρωπος και να λέει ότι θα στείλει το γιο του στην Αμερική επειδή δεν τα βγάζει πέρα? Καταλαβαίνετε ότι σας θεωρεί λα τα εψιλον-σίγμα. Το καταλαβαίνουμε όλοι. Ότι μας θεωρεί ενώ ο ίδιος είναι χειρότερος. Μας θεωρεί εμάς χειρότερους. Εντάξει, το άτομο είναι απερίγραπτο. Ο πατέρας του ήταν αυτός που ξέρουμε όλοι. Έπεσε, αλλά αυτός δεν θα πέσει γιατί είναι τόσο πολύ υποτακτικός που δεν υπάρχει περίπτωση να πέσει. Άμα θα πέσει επειδή θα τον σμπρώξουνε. Από μόνος του όχι, δεν θα πέσει. Λοιπόν, 2-31-0-506-76 και 2-31-0-506-77, να ακούσω τη δική σας γνώμη για όλα όσα είπα. Αλέξανδρε, θα συνεχίσω να μιλάω άμα δεν έχει γραμμές. No problem. Θα συνεχίσω με πολύ πιο... εντάξει. Να πω το εξής. Ακόμη μία φορά. Οι εποχές από το 2020, όπως στο πρώτο μέρος της εκπομπής ακούσατε, μέχρι τώρα δεν έχουν αλλάξει και πολύ. Μάλλον έχουμε τα ίδια πράγματα να ζήσουμε. Γιατί αυτοί που ξεκίνησαν το 2020 με το παραμύθι του κορονοϊού συνεχίζουν με άλλα παραμύθια. Με την ευλογιά των εκοπροβάτων, με τη γρίπη δεν έχουν σταματήσει. Δεν θα σταματήσουν. Γιατί το πείραμα του κορονοϊού μια χαρά είχε αποτέλεσμα. Με μία δόση εμβολιάστηκε το 65% του πληθυσμού της Ελλάδος, με δεύτερη το 55% περίπου, με τρίτη πέσαμε στο 30%. Αυτό δεν σας το λένε? Ναι, Αλέξανδρε, έχει γραμμή. Θα σας το πούνε όμως όταν θα το βγάλουν σε δικαστήριο. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Μ' ακούτε? Μια χαρά. Πολύ καλά. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα.
ήθελα να πω, τα εμβόλια, το πρόστιμο αυτό, γιατί ξεχάστηκε έτσι? Δεν ξέρουμε τι μας γίνεται. Είχαμε ένα σπίτι, μας το πήρανε και αυτό, δεν έχουμε να πουλήσουμε τίποτα, να πληρώσουμε το πρόστιμο. Τι γίνεται καταργήθηκε τώρα? Καλέ μου άνθρωπε, καταργήθηκε, σβήστηκε από όλους. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Τώρα να σας πω τώρα για το αυτό που βάζουν το πρόστιμο στις παντριές. Για πέστε μου. Αυτό δεν είπατε? Ναι, ναι. Που φορολογούν. Να σας πω, από τις παντριές, όσοι ήταν να παντρευτούν, παντρευτήκανε. Τώρα αν βάλουν μια φορολογία σε αυτούς που χωρίζουν, πιο πολλά λεφτά θα κερδίσουν. Δυστυχώς έχετε δίκιο. Δυστυχώς έχετε δίκιο. Αλλά δεν είναι μόνο για αυτά, είναι για όλα τα δώρα. Κανένας δεν πάει δώρο τώρα. Κάνει ότι δεν πήρε προσκλητήριο. Και άμα το πήρε, το χάσε το προσκλητήριο. Και ξέχασε να πάρει το δώρο, εν πάση περιπτώσει. Και λεφτά δεν έχει φράγκο να δώσει κανένας. Παίρνει 2 ποτήρια νερού και τα πάει. Όπως φέρανε και εμένα παλιά. Αχ, έχετε δίκιο. Δεν έχει λεφτά, μωρέ, ο κόσμος. Δεν έχει χρήματα. Δεν έχει. Έχει τον Κακομοίρη, τον Έλληνα, τον έχουν φτωχοποιήσει. Και αυτοί που παντρεύουν χωρίζουν. Σε 6 μήνες μόλις κάνουν το πρώτο παιδί, μπαίνουν στα βάσανα και χωρίζουν κατευθείαν. Και ένας τραβάει στον δρόμο και ο άλλος στον δρόμο του. Έτσι είναι. Καλέ μου άνθρωπο, έχεις απόλυτο δίκιο. Πραγματικά πίστεψέ με. Πιο πολλά θα κερδίσουν. Άκουσε με λίγο. Πραγματικά πίστεψέ με, όποιος με ρωτάει να παντρευτώ ή όχι, του λέω περίμενε. Περίμενε γιατί δεν υπάρχει λογική πλέον στο γάμο. Τι λογική? Εγώ είμαι 51 χρόνια παντρεμένος, το 70 αραβωνιάς και το 71 παντρεύτηκα και κοιτάω να χωρίσω τώρα με την ακρίβεια. Η γκρίνια από την ακρίβεια φαίνεται μες στο σπίτι. Καταλάβατε? 51 χρόνια παντρεμένος είμαι. Και από την γκρίνια κοντεύω το δίκιο. Να βρω την ησυχία μου. Αχ, έχεις απόλυτο δίκιο. Όλοι έτσι είναι. Όλη η Ελλάδα έτσι είναι. Δεν μας θέλουν οι οικογενειάρχες. Δεν θέλουν. Έχουν αλλεργία στην οικογένεια. Έχουν αλλεργία στα παιδιά. Έχουν αλλεργία στο συνοστισμό οικογενειών. Έχουν αλλεργία. Μα καταρχήν εγώ δεν έχω να δω γυναίκα έγκυο στον δρόμο εδώ και 3 χρόνια. Πού να βρεις, πού να παντρευτούν και πού να μην έγκυος να κάνει οικογένεια. Γιατί η οικογένεια απαρτίζεται από το παιδί, δεν απαρτίζεται από τον άντρα και από τη γυναίκα. Αχ, μεγάλη κουβέντα είπες τώρα. Μεγάλη κουβέντα είπες τώρα. Πραγματικά, εγώ δεν έχω δει τα τελευταία 5 χρόνια παρά μόνο 2 εγγύους. 2. Δεν έχω δει κι εγώ. Τι να παντρευτεί? Και αυτοί που παντρεύονται και κάνουν το παιδί σε 6 μήνες το παρατάνε το παιδί και φεύγουν. Ένας εδώ και ένας εκεί, άλλος για αρχείο τράβηξε και άλλος για μυτιλίνη που λένε. Έχεις απόλυτο δίκιο. Από πού παίρνεις, καλέ μου άνθρωπε? Από πού? Από τη Θεσσαλονίκη. Περιοχή. Εδώ στην Παπάθη. Από την οδός Παπάθη παίρνω. Παπάθη κέντρο. Ναι. Ναι, στο κέντρο. Είναι στην Καφτατζόγλου. Εδώ Καφτατζόγλου. Στο τρίτο σώμα απέναντι ακριβώς. Καταλάβατε. Αχ, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά, γιατρέ μου, να είστε καλά. Να είστε καλά, ευχαριστώ. Καλή συνέχεια, καλέ μου άνθρωπε. Αλέξανδρε, κάτι συμβαίνει, Τι είναι αυτό? Έβαλες μουσική? Για βάλτο, ποντιακό, Για βάλε ένα κριτικό. Πληρώνεις τώρα, πληρώνεις. Θα με πληρώσεις. Βάλε κριτικό τώρα να ακουστεί. Βάλε χαρούλι. Αλέξανδρε, ο Αλέξανδρος μας έβαλε την εισαγωγή ενός ποντιακού τραγουδιού. Εγώ πόντια δεν είμαι. Είμαι κριτικά. Θεσσαλονικιά, αλλά όχι πόντια ρε παιδιά. Τι να κάνω, μετά το κλείσιμο, καλά. Λοιπόν, να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ. Θα ξεκίνα βγάλτο τώρα, Αλέξανδρε. Μη με κρεμάσεις. Κριτικό θέλω. Χαρούλι θέλω, ό,τι διαλέξεις. Να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ και πάλι στους ανθρώπους που με στήριξαν και με στηρίζουν οικονομικά. Την αγάπη σας την έχω, το ξέρω.
θα την έχω, το ξέρω, μέχρι να σας προδώσω. Δεν θα σας προδώσω ποτέ. Οπότε την αγάπη σας θα την έχω. Θέλω να κλείσουμε λίγο την εκπομπή με μία υπενθύμηση. Να θυμηθούμε όλοι, παρακαλώ, αυτούς τους οποίους έβγαιναν από το 2020 στην τηλεόραση και μας κορόιδευαν και να μην τους ξανακούσουμε ποτέ. Να θυμηθούμε όλοι, όλους αυτούς που βγήκανε και ορκίζονταν ότι εμείς είμαστε ψεκασμένοι, σαν τον Πρωθυπουργό. Τον υποτιθέμενο, αυτό που προσποιείται, τον Πρωθυπουργό της χώρας. Ψεκασμένους μας έλεγε. Αυτός ο ίδιος. Ξεχάσατε? Ξεχάσαμε? Δεν ξεχνάμε. Όταν ξεχνάμε, είμαστε οι πρώτοι υπεύθυνοι για την καταδίκη μας. Όταν ξεχνάς τι έγινε, μπορεί να την ξαναπατήσεις. Δεν ξεχνάμε λοιπόν όλους αυτούς τους καραγκιόζιδες, από τον Πρωθυπουργό αρχόμενους μέχρι τον τελευταίο Υπουργό, ότι μας κορόιδεψαν. Σας κορόιδεψαν. Κάνανε συμφωνίες με τις εταιρείες, πήρανε 1, 2, 3 εκατομμύρια ευρώ από την εταιρεία που ξεκινάει από Φι για να πεθάνουν εσένα, τη μάνα σου, τον πατέρα σου, τον παππού σου, τη γιαγιά σου και όλους αυτούς που είχαν υπολογίσει ότι θα τους ξεκάνουν. Να μην ξεχνάμε επίσης ότι ξεκίνησαν ένα πείραμα παγκόσμιο, το οποίο δεν το σταμάτησαν, συνεχίζουν και ψάχνουν πειραματόζωα. Βρήκανε δισεκατομμύρια πειραματόζωα και τώρα ψάχνουν πάλι νέα πειραματόζωα. Γιατί τα παλιά πειραματόζωα, ξέρετε, έχουν ξυπνήσει. Ξύπνησε ο ποντικός και ζητάει χαβιάρι ο ποντικός. Ξύπνησε ο ποντικός και βρήκε τρόπο να φύγει από το κλουβί. Αυτοί ψάχνουν λοιπόν νέα θύματα. Φυσικά και θα βρούνε. Εννοείται. Δεν θα βρούνε τα παλιά θύματα, γιατί ένα μεγάλο μέρος των παλαιών θυμάτων ξύπνησε. Και αυτό δεν είναι καλό για τους παγκοσμιοποιητές. Επειδή όμως είναι παγκοσμιοποιητές, θα βρούνε πάλι τα νέα θύματα. Ελπίζω να μην είσαι εσύ που με ακούς. Να έχεις τελειώσει με αυτούς. Και μην τυχόν τους ξαναψηφίσεις. Αυτό. Σας αγαπώ πολύ πολύ. Σας ευχαριστώ για την αγάπη σας. Πάμε, Αλέξανδρε. Μου το υποσχέθηκες. Παραμένετε συντονισμένοι στο Focus FM. Μετά ακολουθεί Δελτίο Ειδήσεων με τον Κωστή. Και μετά με τον Αλέξανδρο η εκπομπή του. Συγγνώμη, τον Αλέξανδρο Τσίγκο. Πάμε, να είστε όλοι καλά. Σας αγαπώ πολύ πολύ και το ξέρετε. Είμαι πάντα μαζί σας και πάντα θα είμαι δίπλα σας. Να είστε όλοι καλά.